Επιστρέψαμε στο στούντιο για να έχουμε ακόμα μια τηλεφωνική συζήτηση. Να καλημερίσουμε το διευθυντή της ψυχιατρικής κλινικής του νοσοκομείου Μετροπόλιταν και υπεύθυνο ψυχίατρο του Ωνάσιου Καρδιοχειρουργικού Κέντρου, τον κύριο Δημήτρη Σούρα. Κύριε Σούρα, καλημέρα, ευχαριστούμε. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα και στους δύο. Εύχομαι τα καλύτερα, υγεία πάνω απ' όλα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαιρόμαστε που είστε μαζί μας. Σας ευχαριστώ. Τα άκουγα αυτά που λέγατε. Καταρχήν θέλω να πω ότι η λέξη bullying πλέον δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει για τον απλούστατο λόγο ότι bullying είναι ο σχολικός εκφοβισμός. Εσείς είστε πολύ νέοι, θα ξέρετε ότι παλιά λέγαμε κάτι επίθετα, δήλαμε κάτι σπροξιές, κοροϊδεύαμε, χοντρός, ψηλός, αδύνατος, σουρωμένος. Αυτά ήταν τα bullying. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχει μετατραπεί σε κανονική βία. Μέσα στο σχολείο υπάρχουν ξύλο ανελαίτο, τραυματισμοί, μαχαίρια, ψαλίδια και υπήρξε και σχολείο στην Αθήνα, στην Αττική, που βρήκανε και όπλο κανονικό, που ένας μαθητής το πήρε από τον πατέρα του και το πήγε στο σχολείο. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι αυτή τη στιγμή να μιλάμε για bullying στα σχολεία δεν υπάρχει. Μιλάμε για κανονική βία. Ένα δεύτερο πράγμα που θέλω να πω είναι ότι η βία είναι μία. Η βία εξασκείται από τον βίαιο άνθρωπο που διαμορφώνεται. Αν ξεχωρίζουμε τη βία και την κάνουμε κοινωνική, ενδοοικογενειακή, οπαδική, σχολική κτλ., είναι σαν να μειώνουμε το πρόβλημα. Πρέπει λοιπόν η κοινωνία και πάνω απ' όλα η πολιτεία να ασχοληθεί με αυτό το θέμα. Γιατί η βία γεννιέται μέσα στην οικογένεια, δημιουργείται από την οικογένεια με την έλλειψη ορίων ή αν θέλετε με την επανάληψη της βίας που τα παιδιά βλέπουν από τους γονείς, μεταφέρεται στη γειτονιά και μετά από τη γειτονιά μπαίνει στα σχολεία και φυσικά μετά στην κοινωνία. Κύριε Διευθυντά, γιατί τα παιδιά οδηγούνται όμως σε αυτά τα δύσβατα μονοπάτια? Γιατί ένα παιδί από εκεί πέρα που παλιά, όπως είπατε, λέει άντερε χοντρέ, ας πούμε επιτραπεί έκφραση, σήμερα να βγάζουν μαχαίρια? Για ποιο λόγο τα παιδιά οδηγούνται σε αυτές τις συμπεριφορές? Έχουμε φτάσει σε σημείο που αναπολούμε το bullying. Δεν θα το έλεγα ποτέ αυτό. Δεν νομίζω ότι θα ερχόταν η στιγμή να το πω αυτό. Ναι, δυστυχώς είναι αλήθεια αυτό που λέτε, έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε. Υπάρχει ένα σύνδρομο το οποίο δεν το ξέρουμε στην Ελλάδα, μας έχει απασχολήσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το έχω πει πολλές φορές, δεν θέλω να το καταλάβουν, το σύνδρομο του μιμητισμού. Θα σας αναφέρω ένα παράδειγμα. Στην Αμερική η δυτική ακτή από την ανατολική ακτή έχουν διαφορά ορών. Αν δημιουργηθεί ένα πρόβλημα στη μια ακτή, το οποίο συνήθως είναι κακό, δηλαδή κάποιος μπαίνει μέσα σε ένα σχολείο, όπως ξέρεις εκεί έγινε πολύ κοινότοπο δυστυχώς αυτό και αρχίζει και πυροβολεί και τραυματίζει, όταν ξυπνήσει η άλλη ακτή και το μάθει, κάποιο μυαλό ανώμαλο θα επαναλάβει ακριβώς τα ίδια. Αυτό είναι το κομμάτι του μιμητισμού. Λέγεται σύνδρομο μιμητισμού, που πάνω από πάρα πολλά άτομα θα μιμηθούν αυτά που διαβάζουν, αυτά που ακούνε, και δεν είναι μόνο καλά αυτά που διαβάζουν και ακούνε, γιατί με τα social media σε χρόνο τετέ πλέον φτάνουν και όλα τα κακά. Γι' αυτό λοιπόν βλέπετε ότι μέσα στα σχολεία δημιουργείται αυτό το πρόβλημα. Ξεκινάει κάποιος και κάποιος άλλος θα το μιμηθεί και μετά κάποιος άλλος. Γιατί όλο αυτό? Γιατί δεν υπάρχει ενημέρωση, γιατί δεν υπάρχει προστασία, γιατί δεν υπάρχει φροντίδα. Η λύση, επειδή είστε πάρα πολύ νέοι, και είναι μία. Πρέπει να μπουν στα σχολεία οι ειδικοί οι οποίοι έχουν πρώτον γνώση και πάνω απ' όλα εμπειρία. Αυτοί οι ειδικοί δεν μπορεί να είναι άνθρωποι που δεν έχουν μελετήσει όλα αυτά τα φαινόμενα, που δεν έχουν ασχοληθεί. Αυτοί λοιπόν θα ενημερώσουν τα παιδιά, θα ενημερώσουν τους δασκάλους και επιτέλους να ξαναγίνει. Από πολύ παλιά υπήρχε μια σχολή γονέων, δηλαδή μια φορά το μήνα οι γονείς πηγαίνανε στα σχολεία και ενημερωνόταν από τους ειδικούς. Γιατί και οι γονείς δεν ξέρουμε πώς θα τα αντιμετωπίσουμε όλα αυτά τα προβλήματα. Άρα λοιπόν πρέπει να ξαναγίνει η υποχρεωτική μηνιαία σχολή γονέων. Αυτό είναι το πρώτο τεράστιο βήμα.
Το δεύτερο βήμα Μάλιστα. είναι ενημέρωση μέσα από τα ΜΜΕ. Επιτρέπεται να υπάρχει κρατική τηλεόραση και να μην υπάρχει μια φορά το μήνα, το βράδυ έστω, μια ανοιχτή συζήτηση με επιστήμονες και με κόσμο για να μπορέσουμε να δούμε πώς ο καθένας αντιλαμβάνεται και πώς γίνεται αυτό το πρόβλημα. Επιτρέπεται σε μια χώρα 10 εκατομμυρίων να θρηνούμε ήδη 5 γυναίκες το 2024 και το 2023 21 γυναίκες δολοφονημένες. Εκεί θα σας πήγαινα, κύριε Διευθυντά. Είχαμε την πρόσφατη εικόνα που όλοι είδαμε της 28χρονης που δολοφονήθηκε βίαια, αποτρόπαια έξω από το αστυνομικό τμήμα. Ήθελα να ρωτήσω, ένας δολοφόνος πώς φτάνει, ποια είναι η ψυχολογία ενός δολοφόνου, πώς φτάνει σε αυτή την κίνηση? Υπάρχουν δύο ειδών δολοφόνοι. Ο δολοφόνος ο οποίος θα σκοτώσει γιατί είναι άρρωστος. Πραγματικά υπάρχουν μερικές αρρώστιες που μπορεί να οδηγήσουν στη δολοφονία. Θα σας αναφέρω μια χαρακτηριστική, η σχιζοφρένεια παρανοϊκού τύπου. Ναι. Μόνο που εκεί τα πράγματα, όπως καταλαβαίνετε, είναι ανεξέλεγκτα. Γιατί το μυαλό του αρρώστη είναι θολωμένο, δεν έχει καμιά σχέση με την πραγματικότητα, δημιουργεί μια απειλητική πραγματικότητα για τον ίδιο και γι' αυτό το λόγο μπορεί να σκοτώσει. Θα μετανιώσει ποτέ? Ποτέ. Γιατί είναι άρρωστος. Δεν καταλαβαίνει. Όλα γίνονται χωρίς να έχει την αίσθηση ούτε τη σκέψη του συναισθήματος, της λογικής, τίποτα. Είναι σε έναν άλλο κόσμο. Αυτό πιστεύει και δυστυχώς αν δεν πάρει φάρμακα είναι ένας άνθρωπος πολύ επικίνδυνος. Το έχουμε δει αρκετές φορές αυτό. Θα σας διέκοψα? Παρακαλώ. Είδαμε τώρα την επόμενη μέρα της δολοφονίας, της γυναικοκτονίας θα πω εγώ, γιατί πρέπει να βάλουμε αυτόν τον όρο στην ομιλία μας και στην ελληνική γλώσσα θα έλεγα. Κύριε Σούρα, είδαμε τις δύο επόμενες μέρες ένα πλήθος καταγγελιών προς την ελληνική αστυνομία από γυναίκες οι οποίες έντρομες καλούσαν το 100 για βοήθεια. Πιστεύετε ότι η περίπτωση της 28χρονης επηρέασε γυναίκες να κάνουν το επόμενο βήμα και να καλέσουν κάποια στιγμή την αστυνομία να καταγγείλουν ότι εγώ φοβάμαι, εγώ ξυλοκοπούμε από τον άντρα μου? Ναι, ο μεγάλος φόβος των γυναικών δεν είναι ο άρρωστος. Ο μεγάλος φόβος των γυναικών είναι ο ενδυνάμει δολοφόνος του σπιτιού που δεν είναι αρρώστια, αλλά είναι μια ιδιαίτερη προσωπικότητα που λέγεται ψυχοπαθητική ή αντικοινωνική. Τι πάει να πει αυτό? Πάει να πει ότι στην εφηβεία δημιουργείται ένας χαρακτήρας, μια προσωπικότητα χωρίς συναισθήματα, χωρίς εμπάθεια, χωρίς αγάπη και το χειρότερο, χωρίς τύψεις και ενοχές. Αυτός ο άνθρωπος που δεν είναι άρρωστος και δεν μπορεί να πάρει ούτε από φάρμακα ούτε από ψυχοθεραπεία, κάποια στιγμή είναι ο ήρωας του κακού που μπορεί να φτάσει μέχρι την κακοποίηση και τη δολοφονία. Αυτόν φοβούνται οι γυναίκες που είναι, συγγνώμη θα το πω λαϊκά, ο γκόμενος, μετά είναι ο σύντροφος, μετά είναι ο σύζυγος και ούτω καθεξής. Αυτές είναι οι καταγγελίες των γυναικών που φυσικά λόγω του γεγονότος που είχαμε στους Αγίους Αναργύρους έχουν αυξηθεί όλα αυτά τα καλέσματα, τηλεφωνήματα προς την αστυνομία. Κύριε Διευθυντά, μια τελευταία ερώτηση, γιατί γίνεται λόγος, ακούω πάρα πολλούς ανθρώπους να το λένε αυτό. Η καραντίνα επηρέασε τις ψυχολογίες των ανθρώπων? Σαφώς υπήρχαν και πριν τέτοιες ψυχολογίες, δεν το συζητάμε, αλλά βλέπουμε μετά την καραντίνα, μετά την εποχή COVID, τη μετά-COVID εποχή που ονομάζεται, μια ανεξέλεγκτη κατάσταση από δολοφονίες, από γυναικοκτονίες. Θα σας στενοχωρήσω λίγο. Η καραντίνα έχει αυξήσει πάρα πολύ το άγχος, τη χρήση ουσιών και την κατάθλιψη. Αυτό είναι αλήθεια. Έχουν γίνει έρευνες, έχουν δημιουργηθεί εργασίες και φαίνεται είναι παγκόσμιο το φαινόμενο. Η βία βγήκε προς τα έξω διότι δεν ισχύουν οι νόμοι. Διότι δεν ζούμε με την ελευθερία, ζούμε με την ελευθεριότητα. Είμαστε ένας λαός που επιτρέπει τα πάντα, που δεν ενδιαφέρεται και το χειρότερο απ' όλα ξεχνάει πάρα πολύ εύκολα.
Όταν ο νόμος λέει ισόβια, που τα ισόβια είναι 19, που αν είσαι καλό παιδί γίνεται 15, που αν δουλέψεις 2 φορές, αν δουλέψεις την ημέρα γίνεται διπλό, δίνεται διπλή ημέρα και στα 9 χρόνια είσαι έξω. Όταν οι σεξουαλικά διαστραμμένοι τρώνε 6 και 7 χρόνια και στα 2 χρόνια είναι έξω για να ξανακουμπήσουν τα χέρια στα παιδιά μας, καταλαβαίνετε ότι δεν προστατεύει την κοινωνία ο νόμος. Αλλάζουν οι ποινικοί κώδικες, αλλά στο τέλος είμαστε πάλι με έναν κώδικα που ευνοεί όλα αυτά τα πράγματα. Μεγάλη συζήτηση και αυτό. Ναι, μεγάλη συζήτηση και αυτό. Το ξέρω, γιατί έχω μιλήσει επανειλημμένως με υπουργούς για αυτό το θέμα και δυστυχώς τα αποτελέσματα τα βλέπουμε. Επαναλαμβάνω, θα σας πω ένα πράγμα το οποίο μπορεί να μην το ξέρετε, απλώς αν το ξέρετε θα το θυμηθεί ο κόσμος που μας ακούει. Υπήρξε ένας δολοφόνος πριν χρόνια, ο οποίος πήρε και έθαψε τη γυναίκα του στον Αλιάκμονα στη Βέρεια και μετά την έψαχνε τάχα μου να τη βρει και πήγαινε σε εκπομπές και ζητούσε που είναι η γυναίκα μου κτλ. Ενώ την είχε σκοτώσει ο ίδιος. Τελικά τον ανακαλύψαν. Καταδικάστηκε σε ισόβια. Είχαν περάσει 7, 8, 9, άντε 10 χρόνια. Ούτε το ξεχάσαμε, δεν το αναφέραμε κανένα. Και τι μαθαίνουμε? Ότι αυτός ο δολοφόνος είναι στη Σουηδία παντρεμένος με καινούργια οικογένεια. Έφυγε από την Ελλάδα, βγήκε από τη φυλακή, ούτε ισόβιο ούτε τίποτα και ξανά έκανε ελεύθερα τη ζωή του σε ένα άλλο κράτος, ξεχασμένος από όλους. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι μέχρι τη στιγμή που δεν φοβάται κανένα τον νόμο, από το κεφάλι του περνάει ότι τα πάντα μπορούν να γίνουν και δυστυχώς τα κάνει. Μάλιστα. Κύριε Διευθυντά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Χρήσιμη συζήτηση με τον κύριο Σούρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή δύναμη να ευχηθούμε. Σας ευχαριστούμε. Σας τα καλύτερα. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά.